Γεια σας. Πρώτα απ' όλα θέλω να ευχαριστήσω τους Κούρδους φίλους μας για την πρόσκληση. Δεύτερον, να πω τους διοργανωτές και να σημειώσω αμέσως ότι πραγματικά λυπάμαι που είμαστε τόσο λίγοι, γιατί ο λόγος που είμαι εδώ και που είμαστε εδώ, λέω για τον εαυτό μου, είναι γιατί να επουλωθεί ένα μεγάλο τραύμα που έχει ηλικία πια αρκετών χρόνων και που είναι σημαντικό να επουλωθεί, να γίνει καλά και εθνικά και πολιτικά και ηθικά. Όταν παραδόθηκε στους Τούρκους ο Αμπτουλάχ Οσαλάν, οι πιο πολλοί από εμάς ξέραμε πολύ λίγα πράγματα για το κουρδικό ζήτημα. Μετήχα σε μια ομάδα στην αρχή πολύ μικρή, μετά ευρύτερη, που κινητοποίησαμε τον ευρωαϊκό λαό για να κάνει διαδηλώσεις, τις μεγάλες διαδηλώσεις που έκανε όταν δόθηκε ο Αμπτουλάχ Οσαλάν. Πρέπει να σας πω ότι σχεδόν κανένας ανάμεσα από τους πρόσωπους που ξεκινήσαμε δεν είχαμε πολλή ιδέα τι συνέβαινε στο Κουρδιστάν. Η εξέγερσή μας ήταν ηθική. Δεν μπορεί ένα νικέτη να μην τον προστατεύεις. Πανάρχια η παράδοση του λαού μας και βέβαια αμέσως, σχεδόν αμέσως, ενώ κατέβηκαν την άλλη μέρα, δεν θυμάμαι, 200.000 πόσοι κατέβηκε ο κόσμος, από το Πρωθυπουργικό Γραφείο μαζεύτηκαν υπογραφές λίγων ανθρώπων, αλλά αρκετών, το 60-70, που έλεγαν ότι εμείς που λέμε ότι αυτό έτσι πρέπει να είναι, κάνουμε κακό στην Ελλάδα. Προδίδουμε την Ελλάδα, γιατί δεν πρέπει να νοιαζόμαστε, πρέπει να νοιαζόμαστε μόνο για τα συμφέροντα της πατρίδας. Μα συμφέρον της πατρίδας ήταν να είμαστε δεμένοι με ένα λαό, δεν ξέρω, εσείς τα ξέρετε καλύτερα, 40 εκατομμυρίων. Πόσοι είστε σε 4 τουλάχιστον χώρες. Ένα λαό, σιγά σιγά τα μαθαίναμε μετά, μαρτυρικό, που υποφέρει σε όλες αυτές τις χώρες. Βέβαια, από την άλλη μεριά καταλάβαμε και προβλήματα που υπήρχαν, δηλαδή ότι ο τρόπος που αντιμετώπιζαν αυτοί που παρίσταναν, μάλλον κάποιοι από αυτούς που παρίσταναν, ότι ξέρουν καλά το ζήτημα, δεν ήταν πάντα πολύ σοβαρός. Και αυτό θέτει το ερώτημα, εάν πρέπει να υπάρξει και πρέπει να υπάρξει αλληλεγγύη Ελλήνων και Κούρδων, πρέπει να υπάρξει σοβαρότητα και κατανόηση από παντού. Τι είναι τα προβλήματα, ποιοι είμαστε, τι μπορούμε να κάνουμε. Δεν θα σας κουράσω για τον ελληνικό λαό, γιατί όσοι είναι μελετητές, ας πούμε, ο Σταύρος ασχολείται συστηματικά με αυτά τα πράγματα. Για μας που δεν ασχολούμαστε, πιάσαμε δύο πράγματα. Πρώτα απ' όλα, σιγά σιγά οι εξελίξεις στην περιοχή φέρναν όλο και άλλα κομμάτια του κουρδικού λαού στο προσκήνιο. Με το Ιράκ ήρθε στο προσκήνιο το βόρειο Ιράκ, το Αρμπίλ. Με τα γεγονότα στο Ιράκ, το δράμα των Κούρδων στο Ιράκ. Και τώρα που μιλάμε, το δράμα των Κούρδων στη Συρία. Αυτό που επίσης δεν φανταζόμουν, αλλά είχα την ευτυχία να έχω Κούρδους μαθητές σε διατριβή, επιστήμονες, είναι αυτό που μου δίδαξαν τα παιδιά, νέοι τώρα παιδιά τώρα 35, 30, 40 χρονών, είναι το πολιτισμικό βάθος, το ότι ο πολιτισμός των Κούρδων έχει ένα βάθος που δεν το ξέρουμε στην Ελλάδα, που ίσως μπορεί και ο ίδιος ο κουρδικός λαός μέσα στα δεινά που τραβάει να μην μπορεί να το ξέρει ακόμη απόλυτα, αλλά που είναι πολύ σημαντικό. Είχα τη χαρά να διευθύνω μια διατριβή για ένα κείμενο κουρδικό του 1200 με ένα θέμα σαν την αρχαία τραγωδία. Το προμηθεύτες τις φωτιές και ξέρετε καλύτερα από μένα πόσο σημαντικό ο προμηθέας αυτός που έδωσε τη φωτιά στους ανθρώπους, ξέρετε πόσο σημαντικό είναι για τον κουρδικό πολιτισμό το στοιχείο της φωτιάς. Το νερό, όλα αυτά.
σήμερα ζούμε υπό το σοκ, αν θέλετε, αυτοί που δεν ακολουθούσαν πολύ κοντά τα πράγματα, το σοκ των όσων συμβαίνουν στην Τουρκία. Από τη μια η αποχώρηση από την Τουρκία των Κουρδικών, που για μια ακόμη φορά τους που κινούμαστε μονάχα με τις έτοιμες συνταγές. Αυτό είναι η Τουρκία, αυτό είναι ο Ερντογάν, αυτό είναι η Γερμανική, αυτό είναι η Κούρδη, δεν φτάνουν για να εξηγήσουμε τα πράγματα. Το πρώτο που έχουμε να κάνουμε και να λέμε και ας είμαστε πολύ λίγοι δυστυχώς σήμερα είναι να εξηγούμε στον κόσμο όπου μπορούμε ότι για άλλη μια φορά ένα κομμάτι του κουρδικού λαού βρίσκεται σε δύσκολη θέση, σε κίνδυνο, αγωνίζεται για τη ζωή του και για τα δικαιώματά του, και από την άλλη στο μικρό βαθμό που μπορούμε να κάνουμε βήματα αλληλεγγύης. Θα είμαι για μια στιγμή συγκεκριμένο σε κάτι. Στο Βόρειο Ιράκ, το Αρμπίλ, για την ακρίβεια, είναι ένας χώρος ιστορικός και για τους Έλληνες. Είναι εκεί που δόθηκε η μάχη του Αλεξάνδρου με την Περσική Αυτοκρατορία. Άρβιλα λέγεται στα ελληνικά κείμενα. Αρμπίλ, Άρβιλα. Και βέβαια η Τουρκία είχαν τα τελευταία χρόνια σημαντική εκπροσώπηση στο Βόρειο Ιράκ. Εκτός από την Ελλάδα. Ό,τι προσπάθειες έγιναν κάποιες σοβαρές προσπάθειες από σοβαρούς ανθρώπους να γίνει κάτι, δεν θέλω να ρωτήσω ονόματα και τέτοια, δεν είχαν καμία ενθάρρυνση δυστυχώς από το κράτος. Δήθεν για λόγους υψηλής πολιτικής. Εγώ νομίζω πιο πολύ γιατί δεν θέλουμε να δουλεύουμε όσο πρέπει και με τη σοβαρότητα που πρέπει. Άκουσα με πολλή συγκίνηση και κλείνω από τον φίλο Ιμπραήμ ότι γίνεται μια προσπάθεια για ένα σχολείο. Είπα πριν να γίνει παρουσία ελληνική, εννοούσα και πολιτιστική και οικονομική και οτιδήποτε. Γι' αυτό με πολύ χαρά άκουσα από τον Ιμπραήμ αυτή την προσπάθεια για το σχολείο που θέλετε να κάνετε στη Συρία. Ξέρω ότι υπάρχουν άνθρωποι Έλληνες στην Ελλάδα που θέλουν να βοηθήσουν και πιστεύω ότι τέτοια βήματα, και ας μοιάζουν μικρά, είναι πάρα πολύ σημαντικά. Και αυτή η αλληλεγγύη που χρειαζόμαστε να χτίσουμε πρέπει να είναι μια καινούρια αλληλεγγύη. Να έχει μέσα της την ηθική, να μην έχουμε καταντήσει να λέμε τη λέξη ηθική και να εννοούμε ότι όποιος μιλάει για ηθική είναι βλάκας. Όχι. Γιατί καμιά φορά αυτοί που λένε ότι περιφρονούν την ηθική για λόγους υψηλής πολιτικής, βλέπετε τι έγινε τότε με τον Ζαντάν, είναι πολιτικές και να μαθαίνουμε σιγά σιγά να παραδεχόμαστε ότι δεν ξέρουμε. Εγώ νιώθω ότι είναι ένας ωκεανός από πληροφορίες που θα έπρεπε να έχω και δεν τις έχω. Να προσπαθούμε να μαθαίνουμε έτσι που όταν παίρνουμε θέση όσο μπορούμε να ξέρουμε γιατί μιλάμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.